Καλησπέρα, μωράκια μου, και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο που θα κάνω μάθημα οδήγηση με την αδερφή μου. Το μαλλί μου να φτιάξω, ρε φίλε, πώς θα. Ωραία με ρουφιάνα. Μ' αρέσω. Sorry. Είσαι έτοιμος? Κάτσε, είναι γκάζι, το ντεμακιγιάζ και το ντεμπρεγιάζ. Πάτα τώρα το ντεμακιγιάζ. Όχι, το σακουβαγιάζ. Το αμπραγιάζ. Είναι το γκάζι, το αριστερά. Μπαλαγιάζ. Περίμενε. Έκανα εγώ. Το αριστερά είναι το γκάζι, το φρένο. Όχι, το μεσαία είναι το φρένο. Το αριστερό είναι συμπλέκτης. Ξεκινήσαμε πολύ θετικά. Το αριστερό Ωραία, είναι... αριστερά συμπλέκτης, πάντα και παντού. Ναι. Δεξιά γκάζι, μεσαίο, το μακρύτερο φρένο, εγώ θα πω. Ωραία, το μεγαλύτερο είναι το γκάζι. Τι είναι μεγαλύτερο, αγόρι μου? Το γκάζι είναι το μεγαλύτερο πετάλι, είναι αυτό που είναι έτσι. Δεν το έχω παρατηρήσει. Ναι, είναι το μεγαλύτερο. Το μεσαίο είναι το φρένο. Ναι. Και το αριστερό συμπλέκτης. Μπράβο σου. Πάμε. Αχ, πώς ξεκινάμε? Έχουμε βάλει ταχύτητα. Έχουμε Όχι, βάλει έχουμε νεκρά. Πολύ Με καλά. νεκρά ξεκινάμε. Είσαι καταπληκτικός. Βάζω. Έχω χωθεί. Ανοίγω το αμάξι. Ναι. Το ανοίγω. Άνοιξε Δεν το. πατάω κάτι, το ανοίγω απλά. Άνοιξε το, όχι, δεν πατάς τίποτα. Ρε μαλάκα, γύρισε το λίγο παραπάνω. Ωραία. Ναι, ωραία. Και τι κάνω τώρα? Πατάω συμπλέκτη, δηλαδή το τέρμα αριστερά. Τέρμα αριστερά, του πατάς τέρμα. Να πάει. Το πατάω τέρμα και βάζω πρώτη Τέλεια. και πατάω λίγο γκάζι και αφήνω σιγά σιγά να κάνει αυτές τις στροφές και να ξεκινήσει. Ναι. Κάπου στη μέση είναι που θα αρχίσει σιγά σιγά να παίρνει το πόδι σου από το συμπλέκ. Δηλαδή θα φτάσει στη μέση, κατάλαβες. Ξεκινήσει. Δεν έβαλα ζώνη όμως, αυτό δεν είναι καλό. Πηγαίνεις καλά. Λοιπόν, θέλω να Δεν με είναι πρώτη πας. φορά που οδηγώ, ρε εσύ, κορίτσι μου. Αρχικά τι έχεις κάνει με μένα, τώρα θα μάθεις το σωστή διαδίκηση. Μετά θα μάθουμε κολλιές, θα μάθουμε σπινιαρίσματα και τέτοια. Τώρα αυτά δεν μ' αρέσουν. Πάμε να αλλάξουμε ταχύτητα. Κώστα εδώ πέρα θα μπουκώσει. Πάμε. Το σβήνεις το μάξι για να αλλάξει ταχύτητα? Όχι, πάτησα το συμπλέκτη. Τι κάνω? Το σταματάς το μάξι για να Το βάλεις. σταμάτησε λίγο, ναι. Αγάπη μου, θα βάλεις Δευτέρα το πάμε να ξεκινήσουμε από την αρχή ξανά, όχι. Ωραία, περίμενε λίγο τώρα. Αχώθηκα. αχώθηκα Δεν είμαι πάρα καλά πολύ. τώρα. Λοιπόν, κάτσε. Όση ώρα είμαστε στην πορεία, εκεί πέρα που προχωράμε, πατάς ξανά συμπλέκτη, βάζεις Δευτέρα. Την κινήσει του αμάξι, δεν του σταματάς. Θες να πιω λίγο καφέ? Δεν έβαλα ζώνη, κράτα. Έλα, τι ζώνη, πώς καλά. Σύνολο. Μαλάκα δεν βλέπεις πως πας. Σιγά μην παιδιδάνεις κιόλας, θα βάλεις και ζώνη εδώ πέρα, δεν το έχουμε ξεφύγει. Δεν πειράζει, καλύτερα που έσβησε. Πάμε από την αρχή. Πάμε από την αρχή, έλα. Αυτού και βγαίνω. Γιατί? Ταχύτητα, ρε μαλάκα. Εντάξει. Καλός είσαι, όχι είσαι καλός. Κορυδεύεις, Όχι, ρε. Ρε μαλάκα, δεν το έχω ξαναπάθει αυτό το πράγμα τώρα όμως. Προκαλώ ταραγή. Δεν το έχω ξαναπάθει αυτό το πράγμα τώρα. Γιατί να κάνουμε τώρα. Δεν το έχω ξαναπάθει αυτό το πράγμα όμως τώρα. Για όλα υπάρχει πρώτη φορά, λοιπόν. Μην είσαι σαν ρομπότ, συνέχισε καταπιεί σωλήνα. Πάμε, δώσε γκαζάκι. Δώσε γκαζάκι, δώσε. Θα πάρουμε τη στροφή και μετά άλλαξε ταχύτητα. Ναι. Εδώ τώρα στο Ισιάδη, χωρίς να σταματήσεις το αμάξι. Ναι, να αλλάξει Θα ταχύτητα. αλλάξει ταχύτητα. Γιατί το έκανε αυτό? Επειδή σταμάτησε Δεν πάλι. σβήνεις το αμάξι, δεν το σταματάς. Ρε φίλε, δεν μπορώ να το κάνω ταυτόχρονα μου. Δεν μπορώ να το κάνω ταυτόχρονα. Έλα, το έχεις, μπορείς εσύ, δεν μας οδηγείς τελικά. Μαλάκα τώρα δεν κάνω κάτι λάθος. Το άφησες μάλλον λογικά το συμπλέκτη γρήγορα. Πατάς καλά, φτάνεις περίπου σε ζύγι και μετά τα αφήνεις γαμό. Δηλαδή, πόσες φορές το πούμε τώρα. Καλά, ντου. Πολλά νευράκια έχεις σήμερα, κορίτσι μου, έτσι. Πάντα έχω, έτσι γεννήθηκα. Okay. Δώσ' το, πάντα γκάζι, μην τα αφήνεις. Πατάω. Πάτα λίγο, δώσ' το λίγο. Βλέπεις πόσο χώρο έχεις. Πρέπει να δώσεις πιτάκι να βάλεις Δευτέρα. Άμα είναι να το ξανασταματήσεις. Θα βάλω εδώ στην ευθεία. Πού θα βάλω να πέσω πάνω στα σκέπαστα στο Lidl? Ηλίθεια κι εσύ. Εδώ. Ρε μαλάκα. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Βάλε γκάζι, πάτα γκάζι. Γκάζι πατούσε, γι' αυτό έκανε έτσι. Κώστα, δεν ξέρω, θα αρχίσω να μαθαίνω ξανά οδήγηση. Γκάζι πατούσε και πάτησε το τσιμπλέκι. Ωραία, πάμε λίγο. Λοιπόν, έχω ξεκινήσει, πηγαίνω με τον γκάζι μου. Ωραία, στην Ωραία, πρώτη. να μην πω το καλό για όπισθεν. Να πατάω τον γκάζι και να βάζω και ταχύτητα ταυτόχρονα δεν γίνεται, θα κραγεί. Όχι, προφανώς. Αυτό πήγα να κάνω και. Σου είπα εγώ αυτό το πράγμα. Θα το κάνουμε όπισθεν. Το γυρίσουμε πίσω. Εγώ δεν είπα τέτοιο πράγμα Λοιπόν. να πατάς γκάζι. Απλά είπα θέλει να βάλεις γκάζι, να φύγει και Ωραία, να τώρα βάλεις εγώ πού να Δευτέρα. πάω. Μην κάνω λίγη όπισθεν. Να κάνω λίγη όπισθεν. Κάνε λίγη όπισθεν, άντε. Αφού είναι τόσο καλό στο μπροστά, παιδιά, ας δούμε και την όπισθεν. Λοιπόν, η όπισθεν τώρα μπαίνει έτσι και έτσι. Μπήκε. Απευθείας έτσι. Το έτσι και έτσι. Α, πάει Το να zigzag. το αφήσω. Δεν μας ενδιαφέρει. Ωραία. Την έχεις βάλει καλά. Καλά δεν είναι. Την έβαλες. Νιώθω πως ναι. Ωραία, άντε πάμε. Ναι, εδώ πέρα το δεν φέρεις επιτάχυνση στο πίσω. Κάνε όμως και λίγο στροφή με την όπισθεν. Γιατί μου το πάω στο ευθεία και χαίρεσαι. Δεν χρειάζεται. Στα καρότσια έτσι μας λέει. Τότε να κάνω να βάλω Δευτέρα.
Ναι, πάτα λίγο γκαζάκι. Άστο το γκαζάκι σιγά σιγά. Βάλε γρήγορα, αγάπη μου. Δεν μπόρεσα. Αγαπούλα μου. Δεν μπόρεσα. Δεν μπόρεσα. Έχεις και στυλ πάνω να θεμάσαι. Μία Μόνο φορά πρώτη, δεν έχω παιδιά. πάρει. Λειτουργούμε μόνο πρώτη. Ρε Κώστα, μη! Τι πήσα. Για να δοκιμάσω τώρα. Έλα, τι έβαλα. Με τρίτη δεν θα πάει. Α, εντάξει, έβαλα όπως άλλοι. Έβαλα κάτι. Είναι και αυτό. Πού το κάνω πίσω εδώ. Δεν εκράχει εδώ. Ναι, νεκράκι, αυτό το βλέπεις, είναι ξεχαρβαλωμένο. Εντάξει, είναι μόνο του γενικά ξεχαρβαλωμένο. Θα τη βάλουμε τη Δευτέρα, πού θα πάει, ρε παιδιά. Να πιούμε ένα καφέ στην παραλία θέλουμε, αδερφή. Να πάει θα πέσει ο ήλιος. Αλλά μην γκρινιάζεις, βρε κορίτσι μου, τώρα είναι δύσκολη στιγμή. Έχω γίνει μουσκεμα. Ρε μαλάκα. Να σου πω Ζώο κάτι. είναι, ρε. Αγάπη μου, δεν γίνεται λίγο αυτό που κάνεις. Αυτή είναι η Δευτέρα. Τι λες, ρε. Ποια είναι η Δευτέρα. Πίσω είναι η Δευτέρα, εδώ. Α, δεν Το ξέρα. Αγάπη μου, αυτό το είδε κανείς. Εγώ θα το βάλω. Ναι. Μήπως θες να οδηγήσω εγώ, μα μην βλέπεις εσύ. Θα πάει, θα πάει. Θα πάει, το θέμα είναι να αλλάξουμε καμία ταχύτητα. Δεν ήξερα ότι είναι προς τα πίσω, βρε Μήπως κορίτσι θες να μου. ανοίξεις και το παράθυρο λίγο και κάτι να είναι κάνεις κλειστό. όλα μαζί τα παράθυρα τώρα αυτά, γυρνάμε τη στροφή. Το box now το βλέπω επικίνδυνο. Α, εδώ με δυσκολεύει Δεν λίγο σε πίσω. κάνει. Μία στροφή έχει. Ωραία, εκεί που λες. εντάξει τώρα. Να τα αλλάξω. Έλα, αλλάζω. Πάτα τον γκάζι. Το πάτησα. Την άλλαξα. Τι έχεις κάνει, τι έβαλες. Δευτέρα. Ήταν Δευτέρα έτσι πως το πήγες. Δευτέρα μπήκε, δεν μπήκε τώρα. Μπήκε. Τι κάνεις ρε μαλάκα, τον καφέ μου! Άνοιξε το παράθυρο λίγο να μην πεθάνεις εδώ μέσα και μυρίζει ψοφίλα. Έλα. Πω, γιατί βρώμησε έτσι. Ευτυχώς έχω μπούκομα. Και δεν μυρίζω καλά. Για καλή σου τύχη. Λάστιχα είναι. Ναι, τα λάστιχα είναι. Πάμε. Βγαίνει μυρίζει καμένο. Μπορεί να έχεις αφήσει σπινιές τώρα κάτω. Αλήθεια. Εσύ και πολύ. Χριστέ μου, τι ζω. Λοιπόν, πάμε. Έχει κατεβεί η βενζίνη. Μα τι έχεις κάνει, ρε. Κορυδεύεις. Πολύ καλός. Ναι, βγαίνουμε στον κόσμο. Δεν έχει καλό σταματήσω αυτό. τώρα εδώ. Πάμε να κάνουμε ένα παρκάρισμα στις γραμμές. Πού θα μας πας ακριβώς. Μακριά, Σαλαμέτη. Τι θα γίνει τώρα όμως με αυτή την κατάσταση συνέχεια. Θέλει να σου πει ότι δεν θα μας πας. Έχεις δει, Χριστιανέ μου, που φεύγεις δεξιά, ούτε καν. Μα βλέπω ρε ότι δεν έχει Από άνθρωπο. πού το είδες. Πάω το πιο αριστερά, Χριστίνα. Αχώθηκε γιατί το αμάξι. Τελειώσαμε. το πάω εκεί, αριστερά. Πάτα φρένο. Ναι βρε κορίτσι μου, εντάξει. Χωράει αυτός. Χωράει, τι είναι. Μαούνα. Σήμερα δεν είσαι καλά όμως. Γιατί Δεν είσαι σε φόρμα. έχω να οδηγήσω πολλά χρόνια είναι η αλήθεια. Έχω σίγουρα ένα χρόνο να πάω για οδήγηση. Εντάξει, ρε αγάπη μου. Αλλά είναι σαν το σεξ, λένε. Δεν το ξεχνάς. Ούτε αυτό ξέρω πώς είναι. Εντάξει, πάμε πίσω τώρα. Πρέπει να το πας με την όπιστα. Αν φύγεις τώρα μπροστά. Μπορώ θα να το φύγεις στο κάνω εγώ με φράχτη. την όπισθεν. Θεωρείς. Φυσικά. Τι κάνεις ρε μαλάκα, τον καφέ μου! Το πηγαίνεις πίσω, χαλαρά, δεν αγχώνεσαι. Χωρίς το. Μαλάκα, έχει το. Δεν μπορώ, γι' αυτό έχει μυρίσει το αμάξι. Πώς κάνεις με το. Α. τέτοιο. Άμα. Τόση ώρα έχουμε το χειρόφρενο. Όχι τόση ώρα, τώρα το έχεις το Α, χειρόφρενο. τρόμαξα. Κώστα, τώρα εντάξει, άντε. Χαχά, χουχού, αρχίζεις μαλακίες Να ρωτήσω τώρα. κάτι. Μπορώ να πατήσω το χειρόφρενο και να βάλω το χέρι ταυτόχρονα. Να έχω πατημένο το φρένο και να βάλω ταχύτητα. Μπορώ. Άμα έχεις το συμπλέκι το άλλο πόδι σου. Ναι, το έχω. Ναι, εντάξει. Για να Μπορείς, πούμε, να βάλεις. Τώρα δεν τι γίνεται. Είσαι εδώ. Μπορείς να βάλεις το χειρόφρενό σου, να τα κάνεις όλα αυτά και μετά να το κατεβάσεις. Ναι, Τώρα εγώ να λέω μην φύγεις χωρίς να το εγώ λέω να μην το χειρόφρενο. κάνω αυτό, χρειάζεται. Όχι, άμα εδώ πέρα δεν έχουμε και ανηφόρα και τέτοια. Πολύ ωραίος, πάρα πολύ ωραίος. Γκάζωσέ το λίγο. Καταπληκτικός. Τύφλα να έχει ο Σουμάχερ. Να σου πω, εγώ εδώ πέρα θα πάω τα λουλούδια. Πάρε λίγο αριστερά, άρμα. Είναι καλό να βάλεις με ταχύτητα. Τι Το Δευτέρα. ακούς ότι δεν είμαι καλά, λέει. Πονάω. Την έβαλα. Όταν βάζεις ταχύτητα είναι καλό να κοιτάς τον χρόνο. Δηλαδή, να μην πηγαίνεις δεξιά στους φράχτες. Είναι καλό. Κάτι γιατί έχω πάρει πολύ φορά εγώ τώρα. με αυτό το θέμα. Έχεις κάνει χαμό, έχεις βάλει και Δευτέρα και δεν έχουμε πει τίποτα. Τίποτα. Για τη Δευτέρα μου δεν είπαμε. Μπορείς να βάλεις και Τρίτη δηλαδή σιγά σιγά. Δεν μπορεί να το φτάσει σε αυτό το Δεν σημείο. μπορώ. Δεν θυμάμαι πώς μπαίνει. Ευθεία πάνω, τελεία έτσι. Τάγκ. Να βάλω. Ναι, απλά αυτή είναι. Δεν θα έπαιζα, δεν θα έπαιζα. Ναι. Άμα τα μάξι είδες στο παρατρίχα. Δεν θα έπεσε θα μάξι έτσι. Εντάξει, Ό,τι νομίζω ότι είμαι γίνεται καλά εδώ. σταματάς έτσι, ντάγκ, θα Νομίζω βγεις ότι μέσα είμαι στον καλά δρόμο. εδώ. Είδες ότι πίσω δεν είχαμε αμάξι και σταμάτησες. Τώρα δεν Το μας νοιάζει να άκουγα, το δεις. άκουγα αν είχε αμάξι. Ζήσαμε που θα βρω.
Αυτό είναι το μάθημα οδήγησης μου για σήμερα. Να με, πώς το λένε, αν με θέλουνε, να με καλέσουνε. Μπορώ να κάνω και άλλα μαθήματα. Ναι, κανένας. Πολλά και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Αυτό το βίντεο ήταν ωριακά side quest. Και ελάτε, πάμε να αλλάξουμε. Α, δεν έχω. Έχεις βάλει χειρόφρενο. Εσύ το βάζεις το χειρόφρενο. Είσαι για λίγο ακόμα οδηγός σου. Πω. Για τίποτα δεν είσαι. Πάτα λίγο το συμπλέκτη να βγάλω το. Ας θα το κάνω μετά. Ίδρωσα. Καλοί ήμασταν. Έσκασα. Αχ, τι κατάσταση ήταν αυτή. Το έχεις αφήσει εδώ που το έχεις αφήσει. Πώς θα το κάνω αλλιώς.